Αν αύριο το πρωί δεν μπορούσες να πας στη δουλειά, η οικογένειά σου θα συνεχίζει οικονομικά κανονικά? Σκληρή ερώτηση. Αλλά αυτή είναι η πραγματική ερώτηση πίσω από την ασφάλεια ζωής. Περισσότεροι άνθρωποι ασφαλίζουν το αυτοκίνητο, το σπίτι, το κινητό τους, αλλά αφήνουν αποστάτευτο το σημαντικότερο περιουσιακό στοιχείο, το εισόδημά τους. Γιατί αν φύγει το εισόδημα από το σπίτι, δεν φεύγουν μαζί του υποχρεώσεις. Το στεγαστικό συνεχίζει. Τα έξοδα συνεχίζουν. Τα παιδιά συνεχίζουν να χρειάζονται στήριξη. Η ασφάλεια ζωής δεν είναι για σένα. Είναι για τους ανθρώπους που θα μείνουν πίσω και θα πρέπει να συνεχίσουν χωρίς το δικό σου εισόδημα. Και όχι, δεν χρειάζεται πάντα κάτι ακριβό ή περίπλοκο. Χρειάζεται σωστό ποσό κάλυψης, καθαρός σκοπός και πρόγραμμα που αντέχεις να πληρώνεις χωρίς να το ακυρώσεις 6 μήνες. Αν έχεις οικογένεια, δάνειο ή ανθρώπους που βασίζονται οικονομικά σε σένα, μην το αφήνεις στην τύχη. Στείλ μου τη λέξη ζωή και θα σου πω απλά τι πρέπει να κοιτάξεις πριν αποφασίσεις.